Σας ευχαριστώ γιατί με την παρουσία σας σήμερα εδώ μας δίνετε τη δύναμη να συνεχίσουμε και να ολοκληρώσουμε με επιτυχία αυτή τη διαφορετική προσπάθεια που ξεκινήσαμε. Για πρώτη φορά, μια ομάδα νοικοκυρέων λιποδιωτών αποφάσισαν να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους και να πετάξουν μακριά κάθε ίχνος κομματισμού και κάθε επαγγελματία δημοτικό σύμβουλο που ασχολείται με τη διοίκηση της πόλης για προσωπικούς λόγους ή προσωπική καταξίωση. Πώς μπορεί να πάει μπροστά η πόλη μας? Με έμπειρους και ικανούς ανθρώπους που μπορούν να αναπτύξουν ο καθένας κάποιο σημαντικό τομέα της πόλης, ή με αργόσκολους που γυρίζουν γύρω-γύρω μαζεύοντας ψήφους, εκμεταλλευόμενοι τον συναισθηματισμό του λαού μας, προσφέροντας εξυπηρετήσεις και διαβεβαιώνοντας ότι θα έχουν τον δικό τους άνθρωπο όταν το χρειαστούν?